8η ημέρα σήμερα. Θα γίνει οσκόπηση με γυμνό μάτι. Έλα μικρούλα. Έλα να δούμε τι έχεις. Για να τα δούμε τι είναι τα μπουλάκια σου. Σήκω. Έλα. Σήκω, μη μου σπάσεις κανένα. Έλα. Έλα. Για να πάρουμε ένα προσεκτικά. Εντάξει, μη φοβάσαι. Να το πάρεις πάλι. Και ένα ακόμα. Και ένα ακόμα, έτσι, μπράβο. Προς στιγμή ένα γεμάτο, ένα άδειο. Προς στιγμή δύο γεμάτα, οπότε έχουμε και ένα άδειο μέσα. Άντε στα αυγά σου τώρα. Άντε στα αυγά σου. Σιγά να τα σπάσεις.